Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μια πανεύκολη αναρρόκρεμα με ζυθρόκρεμα. Την καλύτερη. Την καλύτερη, όπως λέει ο Μιχάλης. Δεν θα χρησιμοποιήσω φύλλα κρούστας, θα βάλουμε σφολιατίνια, τούτα τα μπισκότα. Και γίνεται εξαιρετική. Τα εγγονάκια μου ελατρέψαν την κρέμα. Φανταστική. Έχω και την άλλη αναρρόκρεμα, Μιχάλη, που είναι με φύλλα κρούστας, αλλά τώρα θα βάλουμε και τούτη την πανεύκολη, που όπως λέει ο Μιχάλης, είναι πραγματικά η καλύτερη. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Με τη μυζήθρα, την αναρή, όπως τη λέμε στην Κύπρο, την ανάλατη, τη φρέσκα. Εμένα είναι αιγαιοπρόβια. Σημαντικό είναι να είναι η αναρή μας ωραία, εύγευστη. Επομένως θέλω 1 κιλό ανάλατη, αναρή, μυζήθρα, στραγγισμένη, να μην έχει υγρά. Θα την βγάλετε από τη συσκευασία, θα την βάλετε σε χαρτί κουζίνας, να το στεχνώσετε καλά και θα μπει στο ψυγείο. Από το πρωί, σήμερα το πρωί. Φρέσκα, είναι φρέσκα, την έβγαλα από το πρωί σήμερα, από τη συσκευασία. Και την ετύλιξα μέσα σε χαρτί κουζίνα. Απορροφητικό βέβαια, και βάλα την στο ψυγείο το πρωί. Επίσης θέλουμε μία φρέσκα κρέμα, κρύα από το ψυγείο. Είναι των 500 ml, μισό λίτρο, 180 γραμμάρια ζαχάρι κρυσταλλική. Είναι ένα ποτήρι. Μείον μια κουταλιά, διότι μια κουταλιά είναι 20 γραμμάρια, 180 γραμμάρια. Θέλουμε μέλι που θα βάλουμε μέσα, μια κουταλιά είναι 20 γραμμάρια, και από πάνω δηλαδή θα θέλουμε περίπου για όλη την κρέμα μας 60 γραμμάρια μέλι. 3 κουταλιές, μια μέσα και ένα δυο που να βάλουμε απ' έξω. Από πάνω 30 ml ανθόνερο ή ροδόσταγμα. Να βάλω ροδόσταγμα εγώ σήμερα, είναι 30 ml, και επίσης μια συσκευασία σφολιατίνια, τούτα είναι 200 γραμμάρια. Από τη συσκευασία πήρα τα 14 και έβαλα τα ολόκληρα μέσα. Αυτό το σκεύος που είναι 22 εκατοστά επί 27 εκατοστά. Ναι. Και να θρηματίσουμε από πάνω, να τα βάλουμε θρηματισμένα. Να βάλεις κι άλλα. Ναι, θα μπουν και από πάνω. Είναι εξαιρετική, πάντως εμπανεύκολη. Εντάξει, εγώ που την έφαγα την τελευταία φορά σου είπα είναι η καλύτερη. Και ο μικρός Μιχάλης του άρεσε. Πρώτα που την είδε είπε όχι, μετά που έφαγε φέρνουν κι άλλη γιαγιά, φέρνουν κι άλλη γιαγιά. Του άρεσε πάρα πολλά. Κανέλα, που να χρησιμοποιήσω 2 κουταλάκια μέσα στην αναρρόκρεμα μου, και λίγο μόνο να πασπαλίσω από πάνω. Θέλετε να βάλετε περισσότερη, θα βάλετε περισσότερη. Και προχωρούμε με την εκτέλεση της συνταγής. Πρώτα, να κόψω την αναρή μου. Θα την θρηματίσεις κομμάτια. Ναι, σε το βγάλω το γραμμή για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μου. Άρα για να βοηθήσεις το μίξερ, κόβεις τη μυζήθρα σε κομμάτια. Ναι, στεγνή. Μου θυμίζεις το κολοκάσι. Θα κρούμε έτσι το κολοκάσι. Από το κόβω έτσι. Ναι. Τώρα που είπες, έχουμε και συνταγή για κολοκάσι, φίλες μου, στο φούρνο, και ειλικρινά. 2-3 συνταγές που έχουμε. Ναι, έχουμε και τον καπαμά με κολοκάσι. Αναζητήστε το. Κάποιος κύριος που με είδε μου λέει που τον καιρό που κάνω το κολοκάσι που δείχνεις στο φούρνο, το τρώμε και είναι σωστό. Πρώτα έκανα το σαν μπουρέ, έψινε το και γιώνε. Πολλοί μας γράφουν, οι συνταγές μας δεν τις αλλάζουν και έχουν επιτυχία. Βέβαια. Είναι στεχνή. Είναι στεχνή, ανάλατη. Δεν βλέπουμε υγρά. Όχι, χρειάζονται. Πρέπει να είναι στεχνή για να γίνει ωραία κρέμα. Να μπει η φρέσκα κρέμα μέσα, να μπει ζαχαρίτσα, να μπουν τα αρωματικά και να γίνει μια τέλεια όμορφη κρέμα. Εγώ λέω είναι η καλύτερη. Να λιώσει καλά. Ναι. Να τη δούμε να θρηματιστεί καλά. Ναι. Πρέπει να λιώσει πάρα πολλά καλά. Τι θα γίνει τώρα? Την εκτύπησα, έγινε έτσι. Θα ρίξω και τη ζαχαρίτσα και θα την εκτυπήσω και με τη ζάχαρη. Άρα προσθέτεις τη ζάχαρη και θα την χτυπήσεις. Εμπίκαινη τη ζάχαρη. Θα χτυπηθεί. Ωραία. Θα βάλω το ανθονερό μου. Προσθέτεις το ροδόσταγμα. Το ροδόσταγμα αγρού. Θα βάλω, φίλες μου, 2 κουταλάκια. Είναι περίπου 8 γραμμάρια η κανέλα που να μπει μέσα. 2 κουταλάκια. Θα μπουν και 2 κουταλάκια. 2 κουταλάκια περίπου. Βάρτε μια κουταλιά. Κανέλα. Περίπου 8 γραμμάρια. Και θα βάλουμε και μια κουταλιά μέλι. Φίλες μου, να τη βάλω στο μάτι την κουταλιά, διότι ξέρω περίπου. Πάει, μπήκε η κουταλιά. 20 γραμμάρια. Αλλά θέλουμε και από πάνω μέλι. Φίλες μου, μετά από 2 λεπτά χτύπημα. Τώρα θα προσθέσεις τη φρέσκα κρέμα. Ναι, και θα τη χτυπήσω. Κατ' ακρίβεια χτυπώ και ρίχνω την, αλλά να τη ρίξω
Έλα, κάνε. Να αρκεψούμε με χαμηλή ταχύτητα, Μιχάλη, για να μην μας πετάξει. Τώρα πρέπει να προσέξουμε, Μιχάλη, να γίνει τόσο όσο, να μην μας φύγει. Η φρέσκα κρέμα, άμα χτυπηθεί πάρα πολλά, η φρέσκα κρέμα, άμα χτυπηθεί πάρα πολύ, γίνεται σαν βουτυρό και πιο δεν μπορείς να την επαναφέρεις. Έτσι πρέπει να είμαστε προσεκτικές. Άρα να με θέλει προσοχή. Ακριβώς, να είναι η τέχνη. Πώς θα καταλάβει ο άπειρος τι πεις περισσότερο? Να τη δοκιμάσουμε. Λάει 1-2 λεπτά. Ναι, πώς θα το καταλάβει κάποιος άπειρος? Να γίνεται μια κρέμα, να μην σφίξει. Και είναι έτοιμη. Να σιτούν την υφή. Βλέπεις. Να στέκει πάνω στη σπάτουλα. 2 λεπτά. Να ενώσει τα υλικά. Να μην γίνει βουτύρο. Νάτι. Τώρα πέφτει και που... την υφή που πρέπει να είναι. Να γίνει έτσι αφράτη. Άμα γίνει βούτυρο, να σου λιγοστέψει και κρέμα, δεν θα φαίνεται τόση. Την υφή, Μιχάλη. Την υφή. Εντάξει. Θα τη δούμε και τώρα που να την βάλεις μέσα στο... Πες μας το πόημα. Άρα τα χτύπησες και μαζί με την κρέμα για 1-2 λεπτά το πολύ είναι ακόμα. Να γίνει μια σαν σαντιγή κρέμα. Δεν είναι ωραία υφή. Ναι. Τούτη πρέπει να είναι υφή. Έτσι. Έγινε σαντιγή, ναι. Όποιος καταφέρει. Άμα τη δείτε, φίλες μου, και ενωθούν τα υλικά όλα και πάρει τη μορφή κρέμας, σταματούμε. Είναι έτοιμη. Μα Μιχάλη μου θα πάει στο ψυγείο να κρυώσει. Φίλες μου, έντια τα γενέθλια του Μιχάλη σήμερα. Και έτσι είναι το κεραστικό του, εκτός των άλλων που θα φτιάξουμε. Μέχρι το απόγευμα είναι έτοιμη. Κρέμα. Τώρα, φίλες μου, θα βάλω τα σφολιατίνια. Το χρηματίσω. Το χρηματίζεις και το ρίχνεις από πάνω. Από πάνω. Τα υπόλοιπα που έμειναν να τα βάλουμε από πάνω. Πανεύκολα, φίλες μου, κάντε τι. Άρα θα χρησιμοποιηθεί όλη η συσκευασία. Όλη η συσκευασία. Είναι 200 γραμμάρια που γράφει πάνω. Θα τα χρησιμοποιήσω όλα, φίλες μου. Δεν είναι τα ωραία που χρηματίζονται. Ούτε φίλο να κάνετε. Και είναι εξαιρετικό. Πάνω είναι πολλά ωραία. Μια συσκευασία 200 γραμμαρίου. Έχουμε διάφορες κρέμες, πολλές κρέμες, πάνω από 30 κρέμες έχουν καταγραφεί. Και να μπει το μέλι. μέλι. Ναι, για να μου το κρατήσει κιόλας. Να κρατήσει και τα χρηματισμένα, να γυαλίσει. Δε. Τούτες συσκευασίες είναι εύκολες να τις χρησιμοποιάτε. Που θα τη φάτε, μπορείτε να βάλετε και ένα καρύδι από πάνω. Μπορεί να μπουν και καρύδια. Να δούμε και μια πινελιά. Τώρα της βάζεις κανέλα. Για να την αφήκω έτσι όμορφη. Και όποιος θέλει, ας βάλει και από πάνω. Πάνω στο κομμάτι του, έναν τζαμέ και τα καρύδια. Κανέλα. Αυτοί είναι οι φίλες μου. Εξαιρετική, πανεύκολη, κάντε την. Το μόνο δύσκολο είναι τζαμέ που να χτυπήσετε τη φρέσκα κρέμα, να μην σας ξεφύγει. Άμα δείτε, γενοθούν όλα τα υλικά και φαίνεται σε κρέμα, σταματήστε. Πάει στο ψυγείο, φίλες και φίλοι μου, ξεσκέπαστη όπως είναι. Σκέπαστη, μετά όμως να βάλω ένα χαρτί κουζίνας. Έβαλω πλαστική μεμβράνη, διότι θα μου υγράνει τα μπισκοτάκια. Άρα δεν την καλύψεις με πλαστική μεμβράνη. Όχι, μόνο με χαρτί κουζίνας. Μετά από μερικές ώρες στο ψυγείο, έτοιμη η μυζηθόκρεμά μας. Ήρθε η ώρα να την απολαύσουμε. Είναι πολύ θρεπτική, πολύ νόστιμη, είναι το κάτι άλλο. Είναι η καλύτερη κρέμα. Φίλες και φίλοι μας, πραγματικά τυχερός όταν έχω μπροστά μου αυτή την ωραία μυζηθόκρεμα. Μα είναι το κάτι άλλο, φίλοι μου, το κάτι άλλο. Την έχω φάει αρκετές φορές, σιγεία. Κάντε τη, φίλες μου, εξαιρετική. Τέλεια. Ακόμα μια συνταγή από μένα για την οικογένεια μου και για όλους εσάς που σας αγαπάμε και που μας αγαπάτε και σας αγαπούμε. Πλούσια υλικά, αγνά υλικά. Δεν είναι ωραία. Οικονομία να κάνουμε σε 1002 άλλα πράγματα. Αλλά στο φαγητό μας, όχι. Εξαιρετική, και για πρωινό και απογευματινό. Πλούσιο μέλι και κανέλα και καρύδια. Και γλυκό καρότο, αξιοποιήστε τα γλυκά σας. Έχω συνταγή για γλυκό καρότο, μπορείτε να το κάνετε, φίλες και φίλοι μου. Πανεύκολο και ωραίο γλυκό. Τι ωραία που κόφκεται, Μιχάλη, τι ωραία. Με τον μπισκότο της από κάτω, το από πάνω, είναι εξαιρετική και πανεύκολη. Είναι μελωμένη μυζήθρα με κανέλα μέσα. Χτυπήθηκε και με τη με ροδόνερο, το κάτι άλλο. Ροδόσταγμα, όχι ροδόνερο.
Εξαιρετικοί φίλοι μου και πανεύκολοι. Μπορείτε. Πραγματικά είναι λίγο το κομμάτι, θέλω να φάω κι άλλη, αλλά Άτε. φάγαμε καλά το μεσημέρι, θα πάμε να ξαναφάμε. Απόψε είναι ειδική περίπτωση, Χρόνια σου πολλά. οπότε θα περιοριστούμε. Πολλές κρέμες φίλες μου, επιλογές πολλές μέσα στο Όλες κανάλι. ωραίες, αλλά αυτή ξεχωρίζει. Και εύκολη. Δεν θα μπείτε σε πολύ κόπο, φίλες μου. Σε λίγη ώρα είναι έτοιμη. Αν μπείτε λίγο στο ψυγείο, είναι έτοιμη να την κεράσετε. Χρόνια σου πολλά με υγεία. Μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like, το αξίζει πράγματι, και ένα κλικ στο εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ήδη. Προωθήστε το και να είστε καλά. Καλή Πολύ συνέχεια σας σε όλους. ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Να είστε καλά.